Πληρωμή μέχρι τέλος Δεκεμβρίου. Συνολικά έχουν αναδοθεί 450. Φέρτο προς τα Νίκο, σε παρακαλώ πολύ. Βοήθησέ μας λίγο σήμερα. 450.000 ζώα. Και θα δοθούν 50 έως Ακούσαμε για 50, μπορεί και παραπάνω, να πάνε και στα 58 εκατομμύρια ευρώ. Ξαναλέω, αυτά είναι οι πρώτες πληροφορίες. Τώρα γίνεται η άσκηση. Για την έκτακτη μιλάμε τώρα. Για την έκτακτη, γιατί έχει δοθεί ήδη η πρώτη φάση της ενίσχυσης. Θα το δούμε στη συνέχεια. Αυτό αναλογεί σε 1.600-2.000 κτηνοτρόφους, από 120 έως 130 ευρώ το ζώο. Το πιο καλό σενάριο είναι να φτάσει στα 130 ευρώ το ζώο. Αυτή η ενίσχυση που δίνεται τώρα και έχει ήδη δοθεί είναι από τα 150 ευρώ, φτάνει μέχρι και τα 250 ευρώ. Πάλι μιλάμε για χρήματα εδώ δικά μας ελληνικά από τον κρατικό προϋπολογισμό. Εδώ είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, γιατί μίλησα με ανθρώπους που έχασαν τα ζώα τους. 500 ζώα. Είχε πάθει πολύ μεγάλη ζημιά ο συγκεκριμένος άνθρωπος στη Λάρισα πέρσι τον Νοέμβριο. Και έχει σημασία πότε τα έχασε, γιατί πότε πήρε και τα χρήματα. Τέλος Νοεμβρίου, λοιπόν, πέρσι έχασε 500 ζώα και πληρώθηκε αρχές Ιανουαρίου του 2025. Έλαβε φάπαξ 78.000 ευρώ, δηλαδή κάπου στα 156 ευρώ για το κάθε ζώο. Αυτός ο άνθρωπος, σύμφωνα με τις τωρινές εξαγγελίες του Πρωθυπουργού, θα περιμένει μέσα στο Δεκέμβριο, αν πάμε με το σενάριο αυτό για τα ζώα 120 με 130, παίρνει κάπου 60 με 65.000 ευρώ επίσης. Θέλω όμως να πούμε εδώ ότι όταν χάσεις 500 ζώα, με το κόστος που μας έβγαλες, είναι 300.000. Είναι 300.000 ζωικό κεφάλαιο, σωστά. Δεν βγαίνει, παιδί μου, δεν βγαίνει. 300.000. Αυτός πήρε 78 και 60. 150.000 θα πάρει αυτός. Κατά μέσο όρο. Λεφτά. Ναι, και αν πούμε ότι θέλει να αγοράσει κάποιος μια προβατίνα πηδεόρτισα παραγωγική και να είναι και 3 μηνών έγκυος, είναι στα 380 ευρώ. Δηλαδή αυτός θα καταφέρει να καλύψει 370 πρόβατα.